Γεια χαρά σε όλους, καλώς ήρθατε και πάλι σε ένα ακόμα επεισόδιο των Escapeάδων και έχουμε και τον Άλεξ, ο γνωστός και μη εξαιρεταίος Άλεξ, Escaper γνωστός, έχουμε ξανακάνει πολλά πραγματάκια μαζί. Γεια σου Άλεξ. Γεια σου Γιώργο. Τι κάνουμε? Μια χαρά. Λοιπόν, περνάω και δίνω πάσα κατευθείαν σε σένα. Πες μας γιατί θα μιλήσουμε σήμερα. Ωραία. Θέμα της σημερινής συζήτησης, είπαμε να μιλήσουμε για τα escape room που δεν είναι στην Ελλάδα. Είπαμε να δούμε τι έχουμε παίξει αναμεταξύ μας, ανά την Ευρώπη κατά βάση. Για να... Έχω ένα στη Νέα Υόρκη. Έχω ένα στο Τελ Αβίβ. Οκ. Για να δούμε λίγο και στο εξωτερικό τι βλέπουμε, αν μπορούμε να δούμε κάποια διαφορά, αν έχει κάποιο pattern. Εγώ θέλω να δείξω αυτό εδώ, για το οποίο μου έκανε τρελό shaming πριν. Είναι η λίστα που έχω εκτυπώσει με τα δωμάτια και την έχω εκτυπώσει σε χαρτί. Είμαι analog σήμερα, αλλά προς υπεράσπιση μου να πω ότι όλες οι συσκευές είναι συνδεδεμένες κινητά και λάπτοπ με κάμερες και μικρόφωνα. Δεν σε κάλυψα, το ξέρω, δεν πειράζει. Προχωράμε. Λοιπόν, τι λες, να ξεκινήσουμε? Για πάμε πρώτα εσύ. Ωραία. Καταρχάς να πούμε ότι, ναι, το είπες κιόλας ότι είναι κατά βάση Ευρώπη τα δωμάτια. Λοιπόν, από ποια χώρα ξεκινάμε? Ποιο ήταν το πρώτο που έπαιξες σε εξωτερικό? Ας ξεκινήσουμε από εκεί. Το πρώτο μου παιχνίδι στο εξωτερικό ήταν το μαχρινό 2016. Σχεδόν 10 χρόνια πριν, φίλε, έτσι. Ναι, ήταν στη Σόφια, στη Βουλγαρία. Είχαμε παίξει το TNT. Κοντά. Το TNT τότε ήταν για την εποχή του, ήταν μια χαρά παιχνίδι. Απλά δυστυχώς δεν μπορούμε να κρίνουμε και πάρα πολύ τη Σόφια από ένα παιχνίδι που ξαγώ το 2016. Η εταιρεία λέγεται Teorama και έχουν καλύτερα παιχνίδια από αυτό που έπαιξα, αλλά ήταν πολύ φαν. Ήταν ωραίο παιχνίδι. Τότε ήταν στα παρόμοια νερά που είχαμε κι εμείς. Δεν είχε κάτι διαφορετικό. Γρυφοδωμάτιο. Ήτανε τότε, νομίζω, δεν είχαν αρχίσει Καλά, να διαφοροποιούνται τόσο. αν μου λες το 2016 κιόλας, ναι, ξεκάθαρα φαντάζομαι γρυφοδωμάτιο. Ήταν το πρώτο δωμάτιο που έπαιξες γενικότερα ή το πρώτο εξωτερικού? Πρώτο εξωτερικού, το 2014 ξεκινήσαμε εδώ. Και πώς σου φάνηκε η σύγκριση μετά της Ελλάδας? Ήταν σε παρόμοιο ύφος, ωραίο παιχνίδι. Δεν ήταν κάτι διαφορετικό. Εγώ το πρώτο δωμάτιο που έπαιξα, Escape γενικότερα, ήταν στο εξωτερικό. Ήταν στην Πράγα, από το Trap Prague, το κοιτάζω κιόλας στο σκουνάκι μου, το Secret Agent. Cold War φάση, θέμα. Γρυφοδωματιάκι, πολύ ωραίο, με τη Βουδαπέστη μαζί, που έπαιξα το Κλαστροφίλια. Πασίγνωστο τότε δωμάτιο, με βουντού αισθητική και αυτό γρυφοδωμάτιο, έξυπνοι μηχανισμοί, τώρα μιλάμε για το 2014 φαντάσου, οπότε μιλάμε για δωμάτια πρώτης γενιάς, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Παρ' όλα αυτά τότε μας είχε κάνει απίστευτη εντύπωση γιατί δεν είχαμε ξαναπαίξει απολύτως τίποτα. Για πάμε λίγο σε κάτι πιο... Στη Βουδαπέστη είχα παίξει το Alchemist Gold, που ήταν και αυτό ένα ok normal παιχνιδάκι της εποχής του. Τότε που ήταν κρυφό παιχνιδό, τότε που ήταν η Βουδαπέστη, που ήταν πρωτεύουσα των Escape Room, που έχασε αυτόν τον τίτλο μέσα στα χρόνια. Ποια είναι πλέον η πρωτεύουσα των Escape Room? Δεν ξέρω. Μάλλον στην Ευρώπη θα βάζω την Αθήνα. Ροδότης. Εντάξει. Τόσο. Τελευταία στιγμή. Μάλλον είναι από τις καλύτερες πόλεις για να παίξει Escape Room. Ξεκάθαρα νομίζω. Ναι. Εγώ θα έλεγα και Αθήνα, Βαρκελόνη, Ελλάδα, Ισπανία, κάπως έτσι. Είναι μια μεγάλη διαφορά που έχουμε. Πλεονέκτημα που έχει το να έρθει κανείς για escape στην Ελλάδα, το ότι είναι όλα στην Αθήνα. Ισχύει. Ενώ σχεδόν σε όλες τις άλλες χώρες δεν βλέπεις πόλεις που έχουν πολλά παιχνίδια μαζί. Δηλαδή στην Ισπανία, αν ανοίξει κανείς τα τερπέκα, έχουν πολλά παιχνίδια τα οποία είναι στη λίστα τους, αλλά δεν είναι όλα κάπου. Δεν είναι όλα στη Μαδρίτη ή όλα στη Βαρκελόνη. Ακόμα και τα παιχνίδια που είναι στη Βαρκελόνη μεταξύ τους έχουν πάρα πολύ. Ισχύει, ναι. Να πούμε κιόλας ότι καλά θα το συζητήσουμε. Βαρκελόνη έχουμε πάει μαζί με τον Άλεξ ταξίδι. Μεγάλη επιτυχία. Πολύ γέλιο. Θες να πιάσουμε Βαρκελόνη, μιας και το ξεκινήσαμε? Ας πούμε τα παιχνίδια που έχουμε παίξει μαζί στη Βαρκελόνη. Λοιπόν, Cyber City. Για πες. Το Cyber City, πέραν του πόσο καλό παιχνίδι είναι, έχει πολύ unique theme. Είναι πολύ ωραίο το ότι έχει ένα θέμα που δεν βλέπεις όλη την ώρα, αυτό το cyberpunk φουτουριστικό πράγμα. Είναι ωραίο που δεν το βλέπεις συχνά και το είδαμε εκεί. Πολύ ωραία εκτελεσμένο, πολύ ωραία σκηνικά, πολύ ωραίο παιχνίδι. Είχα δυσκολευτεί, θυμάμαι, με το flow όλων τους των παιχνιδιών σε αυτή την εταιρεία, γιατί παίξαμε και το Akasha's Tomb. Είχε μια δυσκολία στο πώς κυλάει, είχαν λίγο δικό τους τρόπο. Akasha's Legend. Αλλά ήταν. Καταλαβαίνω γιατί σου κόλλησε το Tomb μέσα, βέβαια. Γιατί εντάξει, η αισθητική είναι τελείως Tomb Raider. Ναι, τι σε είχε εντυπωσιάσει στο Cyber City? Πες εσύ και θα σου πω εγώ και εγώ μετά.
Ήταν κάτι που είπες, υπήρχε ένα wow factor, ας πούμε. Μου άρεσε πάρα πολύ όταν καταλήξαμε στο κεντρικό χώρο που είχε όλη αυτή την αισθητική του Cyber City, όλο αυτό το cyberpunk στοιχείο. Ο κεντρικός χώρος, να πούμε, είναι ένας διάδρομος ουσιαστικά, ένα alley, θα μπορούσε να το μεταφράσει κανείς αν μιλήσουμε θεματικά, όπου αριστερά και δεξιά υπάρχουν καταστήματα με νίον επιγραφές και βιτρίνες, όπου πρέπει να δεις πράγματα, να μεταφέρεις αριθμούς, γρίφους, να πληκτρολογήσεις ένα άλλο μηχάνημα που έχει πιο πριν στην αρχή, να κάνεις input κάποια στοιχεία. Ένα στοιχείο που βλέπουμε τώρα και θα ξαναδούμε και σε άλλα παιχνίδια και δεν έχουμε στην Ελλάδα, είναι το ότι δεν παίρνει τον εαυτό του σοβαρά σαν παιχνίδι. Ότι είχε πολλά αστιάκια σε κείμενα δεξιά-αριστερά, αναφορές σε pop culture, είχε ένα αστείο ότι παραλαμβάνεις κάτι από την Amazon, την αντίστοιχη, μπορεί να την έλεγε κάπως αλλιώς, αλλά αυτή είναι η λογική. Τέτοιο χιούμορ στην Ελλάδα το έχουμε απομακρύνει πάρα πολύ. Δεν είμαστε δεκτικοί, νομίζω, στο να έχουμε αυτό το τρόλο πράγμα, το να βλέπουμε στο χαβαλέ τη θεματική των παιχνιδιών μας. Έχουμε κωμικά δωμάτια, κωμωδίες στην Ελλάδα και τρολοδωμάτια αρκετά. Υπάρχουν κάποια. Ναι, δεν μπορώ, δηλαδή το Wanted Dead or Alive, ας πούμε, δεν μπορώ να σκεφτώ καλύτερο τρολοδωμάτιο. Συμφωνώ, και στο Tiki έχουμε δει πολύ αστεία πράγματα. Ναι. Αλλά είναι λίγες εξαιρέσεις μέσα στο συνοθήλευμα. Εσύ νομίζω αναφέρεσαι στο συνδυασμό troll και references με τέτοια πράγματα δεν κάνουμε pop culture, ας πούμε. Ναι, κατάλαβα. Αυτό έχεις δίκιο, ισχύει. Υπήρχε κάτι που δεν σου άρεσε, νομίζω, ενώ γενικά κατά 90% ήσουν πολύ θετικός. Θυμάμαι ότι υπήρχε κάτι προς το τέλος που σου είχε κλωτσίσει. Κολλάγαμε σε σημεία, θυμάμαι. Είχαμε θέματα με το flow. Αντίστοιχα και στο επόμενο παιχνίδι. Και κάτι με τον ηθοποιό κάπως είχε γίνει η φάση που. Κάτι δεν είχε γίνει ξεκάθαρο σε ένα. Ναι, κάτι προσπαθούσα εγώ να πάρω από την πλάτη του και. Ναι, ήταν τύπος ακίνητος, τύπος σαν να μου λέει έλα δες το, ας πούμε, δεν με έβλεπε, ξέρεις. Είναι σαν το, πώς το λέγαμε, σαν το AI των εχθρών στο Indiana Jones. Ναι, για τέτοια λογική. Κάπως έτσι. Λοιπόν, και μετά παίξαμε Akasha's Legend, το οποίο είναι ένα δωμάτιο αιγυπτιακής αισθητικής. Εκεί πάμε στην άλλη όχθη του συχνότητας theme. Ότι πάμε σε ένα theme που έχουμε δει 4.000 φορές. Ωστόσο, θεωρώ ότι από όσα έχουμε δει, αυτό εμένα με εντυπωσίασε περισσότερο από όλα. Μάλλον ναι. Σαν Egyptian theme, ας πούμε. Ναι, το πιο εντυπωσιακό αιγυπτιακό που έχω δει κι εγώ. Το μόνο αρνητικό που μπορώ να σκεφτώ εγώ, πέρα από θέμα gameplay, είναι ότι για να δώσουν βάση στη ρεαλιστικότητα του πράγματος, είχαν βάλει μέσα άμμο και χώμα. Πραγματική άμμο και χώμα. Οπότε υπήρχαν σημεία στα οποία πήδαγες ή έπεφτες από καταπακτές, μπαίνοντας σε τάφους αιγυπτιακούς, και σηκωνόταν ένα σύννεφο σκόνης. Όπου μετά, μόλις τελειώσαμε το παιχνίδι, ήμασταν όλοι λες και είχαμε βγει από κατολίσθηση. Θέλαμε να πάμε να κάνουμε μπάνιο και μετά να συνεχίσουμε το tour μας. Έβγαινες δηλαδή και έλεγες: έχω βγει από αιγυπτιακό τάφο. Σου έλεγε: άλλος το βλέπω ξεκάθαρα. Και καθώς παίζαμε, ας πούμε, υπήρχε μέσα και ένα σύννεφο σκόνης. Δηλαδή μετά τη δυσκολία σε κάποια φάση που να πνεύσεις μέχρι που εντάξει, ψιλοκάθισε αυτό, αλλά ναι, ήταν λίγο μπιχ αυτό το κομμάτι. Υπάρχει και βίντεο, αν θέλετε, για τα δωμάτια που παίξαμε στη Βαρκελόνη. Μπορείτε να το δείτε στο link. Και. Τι άλλο παίξαμε, θυμάσαι? Όλο το ξεχνάς αυτό. Και το Ναθάιλ. Yes! Το θυμήθηκε. Για πες, Ναθάιλ. Ήταν horror παιχνίδι. Όχι horror. Μυστηρίου thriller, ας πούμε. Ήταν τέτοιο. Εντάξει, είχε και κανένα δυο. Horror, εγώ θα το έλεγα. Δεν μας κυνηγούσε κανένα. Δεν τρέχαμε ιδιαίτερα. Εντάξει, δεν νομίζω ότι είναι horror ότι έχει κυνηγητό μέσα, ας πούμε. Είχε τα jumpscares του. Ήταν πολύ όμορφη αισθητική, πολύ ωραίο παιχνίδι, ωραία γριφάκια μέσα σε αυτό το πράγμα. Σε έκανε σου έδινε αυτό το πολύ ωραίο feeling που έχουν κάμποσα παιχνίδια, ότι είμαι σε ένα χώρο, καταλαβαίνω ότι πρέπει να πάω στον δίπλα χώρο και φοβάμαι να το κάνω. Ισχύει. Σκοτάδι στους άλλους χώρους, πάρα πολύ ωραία σκηνικά σπιτιού, εγκαταλελειμμένου σπιτιού, ο πρωταγωνιστής super, γρίφοι έξυπνοι, εντυπωσιακοί. Μια χαρά. Είχαμε περάσει νομίζω πολύ ωραία. Ναι. Τέλεια. Λοιπόν, μεταπηδούμε σε άλλη χώρα. Τι άλλο έχουμε παίξει? Πάμε στο Λονδίνο. Πάμε Λονδίνο, το οποίο Λονδίνο το έχω και πρόσφατο σχετικά. Πριν λίγους μήνες πήγα.
Λονδίνο, το πρώτο μου escape room και μοναδικό escape room που έχω παίξει ήταν το Revenge of the Sheep. Είναι μια σειρά παιχνιδιών που είναι αρκετά κωμικά. Με αυτό το βρετανικό χιούμορ του να μην παίρνουν τον εαυτό τους σοβαρά. Που ναι, ευτυχώς δυστυχώς είναι από τα καλύτερα παιχνίδια στο Λονδίνο. Αλλά το Λονδίνο δεν έχει τρομερά escape room. Δεν ξέρω πώς τους ξεφεύγει σε πολλές μεγάλες χώρες η πρωτεύουσά τους ή μεγάλες πόλεις να μην έχουν πολύ καλά παιχνίδια. Το Λονδίνο δεν έχει. Το συγκεκριμένο παιχνίδι είναι ωραίο, είναι ευχάριστο, αλλά δεν θα λες πήγα και παίξα παιχνιδάρα στο Λονδίνο κτλ. Και έχουμε παίξει και οι δύο το ίδιο πράγμα. Να το πούμε τελευταίο, να πεις το escape room που έχεις παίξει. Έχω παίξει επίσης στο Λονδίνο πριν κλείσει το Time Run. Εδώ είναι η εξαίρεση. Είναι από τα πιο εντυπωσιακά πράγματα που έχω παίξει. Το μακρινό 2017 πλέον. Φανταστικά και τα δύο. Ήταν από τα πρώτα δωμάτια που είχαν πάρει το συνεργατικό κομμάτι και του είχαν αλλάξει τα φώτα, με την καλή έννοια. Ήμασταν ομάδα 4. Σε χωρίζανε. Οι δύο έπρεπε να κάνουν κάποια άλλα πράγματα, ενώ άλλοι δύο βλέπανε τι κάνουν οι άλλοι και έπρεπε να συμμετέχουν ώστε να βγει το task. Σκηνικά φανταστικά. Φαινόταν ότι ήταν ένα δωμάτιο στο οποίο είχε πέσει ένα πάρα πολύ μεγάλο κεφάλαιο. Είχαν φτιάξει ένα σχεδόν πραγματικό αυτοκίνητο από mechanical parts, στο οποίο έμπαινες μέσα. Άπειροι μηχανισμοί. Το Celestial Chain είχε από τα πιο εντυπωσιακά τελικά δωμάτια που έχω δει. Ήταν μια αίθουσα στην οποία έπρεπε να... Δεν έχει σημασία τώρα να κάνουμε spoiler, γιατί το δωμάτιο έχει κλείσει, δεν υπάρχει πλέον. Έπρεπε να βάλεις κάποιους κρυστάλλους στις κατάλληλες θέσεις και όσους περισσότερους έβαζες, τόσο περισσότερους πόντους έπαιρνες και τόσο καλύτερο θα ήταν το ending. Το θέμα είναι ότι αυτό που γινόταν όταν έβαζες τους κρυστάλλους ήταν ασύλληπτο. Είχε μια πυραμίδα στο κέντρο η οποία άρχισε να στροβιλίζεται και να τραβάει όλο τον καπνό ουσιαστικά που είχε μέσα το δωμάτιο και να δημιουργεί κάτι σαν δίνη. Τα εφέ ήταν ασύλληπτα. Ήταν πάρα πολύ ωραία παιχνίδια και τα δύο. Ακριβά βέβαια τα δωμάτια του εξωτερικού, έτσι, σε σχέση με την Ελλάδα. Αν υπάρχει μια μικρή γκρίνια για τις τιμές στην Ελλάδα, παιδιά, δεν θέλετε να ξέρετε τι συμβαίνει στο εξωτερικό, αφήστε το. Ειδικά σε συγκεκριμένες χώρες δηλαδή. Μην πιάσουμε Ολλανδία, Ελβετία. Ελβετία είναι τρομακτικά. Το πραγματικό χώρο είναι να δείτε τιμές Ελβετίας. Αυτή είναι πέμπτη κατηγορία χώρο σε σχέση με το προηγούμενο βίντεο που κάναμε. Είναι το κόστος των escape room. Λοιπόν, για πες, Λονδίνο εσύ. Και το άλλο που έχουμε παίξει και οι δύο. Όχι στο ίδιο ταξίδι. Όχι. Σε διαφορετικό. Έχουμε παίξει χωριστά. Δεν είναι ακριβώς escape room. Ναι, δεν είναι escape room. Στα escape room το συγκαταλέγουν οι περισσότεροι βέβαια. Είναι το Phantom Peak. Στο Phantom Peak λοιπόν, αρχικά να πούμε τι είναι. Είναι ένα experience interactive, στο οποίο σε αφήνουν σε μια πόλη η οποία είναι για ακόμη μια φορά σε αυτό το fun, δεν μπαίνουμε σοβαρά το theme μας, πολύ χαλαρά να γελάσουμε. Εντάξει, νομίζω εκεί το έκαναν λίγο υπέρ του δέοντος, θα μπορούσαν λίγο να το έχουν μαζέψει για μένα. Εκεί θα είναι η διαφωνία μας. Ναι. Οπότε σε αφήνουν σε αυτό το μέρος, στο οποίο είσαι ελεύθερος να κάνεις ό,τι θες. Δηλαδή παίζετε με πάρα πολλά άτομα ταυτόχρονα, υπάρχουν πάρα πολλοί παίχτες. Αν δεν κάνω λάθος είναι κάπου 50 με 100, κάτι τέτοιο. Πολύς κόσμος. Τεράστιος χώρος. Τεράστιος. Έχουν πολύ χώρο και η λογική είναι ότι υπάρχουν μικρά quest να ακολουθήσεις, μικρά storylines που ξεκινάς με κάποιον τρόπο. Υπάρχει ένα application στο κινητό για να σου δώσει μια κίνηση και σε καθοδηγεί σε όλη την πορεία του παιχνιδιού. Οπότε ξεκινάς κάτι, σου λένε μια ιστορία. Έχει γίνει μια κλοπή. Πήγαινε εκεί να ρωτήσεις τι χρειάζεται. Πας σε κάποιον χαρακτήρα, μιλάς με έναν ηθοποιό, που είναι νομίζω το highlight του παιχνιδιού. Οι ηθοποιοί και το interaction μαζί τους είναι το πιο ευχάριστο πράγμα στο παιχνίδι. Να πούμε ότι μπαίνει και πάρα πολλοί κόσμος ως παίχτες μέσα. Έτσι. Δεν μπαίνει μια ομάδα 4-10 ατόμων, μπορεί να μπουν και 100 άτομα μαζί. Ο χώρος βέβαια είναι τεράστιος, μπορεί να τους κάνει host όλους. Ωστόσο, εμένα αυτό λίγο με ξένησε, να σου πω την αλήθεια. Θα προτιμούσα δηλαδή να το έχουν κρατήσει στο μισό. Καταλαβαίνω γιατί το κάνουνε. Από θέμα εμπειρίας όμως και gameplay, νομίζω ότι να υπήρχε λιγότερο συνοστισμός θα ήταν πιο ωφέλιμο για όλους. Προέκυπτε λίγο τυχαίο.
Κάτσε ένα λεπτό να δούμε, να ολοκληρώσω το τι είναι το ίδιο παιχνίδι. Φυσικά. Ξεκινάς λοιπόν ένα quest κάπου, μιλάς με κάποιον ηθοποιό, αυτός θα σε στείλει να κάνεις κάτι άλλο μέσα σε αυτό το χώρο, να πας να βρεις κάποια άλλη πληροφορία, ίσως να παίξεις ένα mini game και κάποια στιγμή καταλήγεις σε δεύτερο ηθοποιό ή σε τρίτο ή οτιδήποτε και είναι μια σειρά από τέτοια task για να ολοκληρώσεις το mini story που έχεις. Αυτό το mini story δεν κρατάει τη διάρκεια που είσαι εκεί. Αυτό το mini story κρατάει μισή ώρα, 20 λεπτά, 40 λεπτά, όσο σου πήρε. Και μετά είσαι εκεί για 2,5 ώρες, ήτανε. Ναι. Έχεις αυτό το χρόνο λοιπόν να παίξεις όσα τέτοια mini quest θες. Και αυτό είναι η διασκέδασή σου. Ανάμεσα σε αυτά βέβαια έχει μπαρ, έχει μπεργκεράδικο, έχει πράγματα αν θες να μην παίξεις για όλες τις ώρες. Κάνεις αν θες ένα διάλειμμα για να φας, να πιείς, να ξεκουραστείς, να πας στην τουαλέτα σου. Θα δεις ανθρώπους που φέρνουν τα παιδιά τους, οπότε απλά κάθονται στην άκρη. Βλέπεις τους άλλους ταυτόχρονα να κάνουν άλλα πράγματα, ενώ εσύ λύνεις άλλα πράγματα. Έχει έναν ας πούμε ανταγωνισμό στο ποιος θα προχωρήσει πιο γρήγορα και ποιος θα λύσει περισσότερα cases, γιατί να πούμε ότι εκεί χωρίζονται σε cases, έτσι, δηλαδή σου αναθέτουν κάποιες υποθέσεις και όσες περισσότερες λύσεις, τόσες περισσότερες καρτούλες θα πάρεις, οι οποίες στο τέλος δεν καταλάβα και σε τι χρησιμεύουν, για να σου είμαι ειλικρινής. Αυτό που κάνει το παιχνίδι, οι καρτούλες είναι ανομιστικά. Αυτό που κάνει το παιχνίδι είναι ότι όσο προχωράς και λύνεις πράγματα, η λογική του είναι ότι θα ξαναπάς. Αν έχεις όρεξη, να ξαναπαίξεις το ίδιο πράγμα. Οπότε θα πας τη δεύτερη φορά, θα παίξεις καινούργια stories που δεν έχεις κάνει προηγουμένως και ολοκληρώνοντας όλα τα stories που έχουν, συνήθως έχουν και ένα κρυφό. Το οποίο σου κλειδώνει αφού ολοκληρώσεις όλα τα υπόλοιπα. Οπότε να πάρεις τη χαρά. Έτσι κι αλλιώς θυμάμαι ότι όταν είχαν ρωτήσει ποιοι έχουν ξανάρθει, ένα μεγάλο ποσοστό παιχτών είχε ξαναπαίξει. Ναι. Και το ακούω, είναι πολύ ευχάριστος χρόνος. Και δεν ήταν και πολύ ακριβό για αυτό που ήταν. Όχι, το κόστος ήταν μια χαρά. Να πούμε ότι τα σκηνικά είναι φανταστικά. Έχουν φτιάξει μια πόλη, κανονική πόλη, με θέμα Wild West. Ναι, είναι Fantasy Wild West. Fantasy Wild West, ναι, που κάθε εποχή έχει παρόμοιο theme. Εσύ το πέτυχες νομίζω Halloween, εμείς ήμασταν στο Winter, ναι, που ήταν ακόμα έτσι λίγο, παρόλο που ήταν Γενάρης όταν πήγαμε, ήταν χριστουγεννιάτικο. Αλλάζουν 4 φορές το χρόνο. Αλλάζουν 4 φορές, σωστά. Λοιπόν, η δική μου ένσταση σε όλο αυτό είναι ότι από θέμα acting και, πώς να το πω, θεατρικότητας, νομίζω ότι εμένα το βρετανικό χιούμορ μου αρέσει. Αυτό δεν ξέρω αν το θεωρώ ακριβώς βρετανικό χιούμορ με την έννοια του ότι έχει κάτι αυτό σαρκαστικό, έχει κάτι ειρωνικό το βρετανικό χιούμορ. Εκεί μου φάνηκε λίγο πιο ανώριμο, λίγο πιο παιδικό το χιούμορ, λίγο πιο χαζοχαρούμενο, όχι με την προσβλητική έννοια, λίγο πιο παιδικό. Ας πούμε ένα μίνι παράδειγμα από Quest είναι ότι ένας μπαμπούλας τρώει τα παιδάκια, τα έχει κάνει καραμέλες και τα σκοτώνουμε, αλλά όλο αυτό με πολύ ανάλαφρη διάθεση. Χωρίς να έχουμε προβληματιστεί για αυτό, χωρίς να το βλέπουμε σαν χορήφικ, ότι εντάξει μωρέ, παιδάκια είναι σιγά. Ήταν μια τέτοια αισθητική που καταλαβαίνω ότι μπορεί να ξενήσει, μπορεί σε κάποιον να μην του φαίνεται. Ναι, και το τέλος κιόλας λίγο. Εντάξει, το τέλος έγινε φάση νυχτερινό σοου με χορευτικά και. Ναι. Γίνεται ένα σοου, το οποίο επίσης είναι του χαβαλέ. Επίσης είναι αστείο. Ναι, είναι όλο ένα πάρα πολύ χαβαλεδιάρικο πράγμα και ίσως εμάς αυτό μας ξενήσει γιατί εδώ στην Ελλάδα έχουμε συνηθίσει λίγο πιο του suspense, του μυστηρίου, της ατμόσφαιρας. Δεν έχει καμία σχέση με αυτό. Καμία όμως. Είναι άλλη φάση τελείως. Είναι βρετανικό. Ένα βρετανικό πράγμα. Και το καλύτερο tip, αν κάποιος είναι να πάει, που το είχα δει ευτυχώς πριν πάω, είναι να μην το δεις σαν escape room. Μην το δεις σαν κάτι που πρέπει να βιαστείς, να τρέξεις, να λύσεις όσο περισσότερο γίνεται. Ισχύει. Αυτό είναι μια πραγματικότητα. Ισχύει. Ο σκοπός πρέπει να είναι πώς να αξιοποιήσεις αυτές τις 2,5 ώρες εκεί και να περάσεις καλά. Δεν χρειάζεται να σκοτωθείς. Ισχύει. Αυτά από την αγαπημένη μας Αγγλία. Λοιπόν, τι άλλο. Να πάμε λίγο στην Ολλανδία, στην οποία ζούσες κιόλας, έτσι. Την έχουμε προσπεράσει λίγο. Η Ολλανδία θα είναι το μεγαλύτερο κεφάλαιο. Πάμε Ολλανδία, στην οποία Ολλανδία δεν έχω πάει κιόλας. Έχει μείνει τρελό αποθυμένο και από θέμα τουριστικού ενδιαφέροντος και από θέμα escape τουρισμού. Για πες. Ολλανδία λοιπόν. Τα έχουμε ξαναπεί λίγο και σε αυτό έχω link. Ήταν από τα πρώτα επεισόδια που είχαμε κάνει. Αλλά έχουν περάσει 2-3 χρόνια, οπότε ας κάνουμε ένα φρεσκάρισμα. Στην Ολλανδία έχω παίξει, για να μην αναφερθώ σε όλα, έχω παίξει πολλά μικρά παιχνίδια που ήταν όλα ωραία, είχαν όλα τα θετικά τους και τα αρνητικά τους. Ήταν ωραία παιχνίδια έχω παίξει γενικά στην Ολλανδία. Θα αναφερθώ σε
σε δύο εταιρείες. Η μία θα είναι η εταιρεία που έχει το The Dome, που είναι στα τερπέκα πάντα πολύ ψηλά και θα παραμείνω στην ίδια άποψη. Νομίζω δεν έχει φύγει τα τελευταία 5 χρόνια από την πεντάδα, από τη δεκάδα σίγουρα. Νομίζω φέτος λίγο έφυγε από την τριάδα. Τα προηγούμενα 3 χρόνια ήταν στις θέσεις 2, 3, 1, 1, έχει πάρει πρωτιά 2 φορές. Πολύ συζητημένο δωμάτιο. Έχω πάρα πολύ μεγάλη περιέργεια να το παίξω, αν και έχω μάθει σχεδόν τα πάντα πώς το έχουν παίξει. Δεν ξέρω αν είναι καλό αυτό. Για πες μας τη δική σου εμπειρία. Το The Dome, νομίζω ότι τα έχουμε ξαναπεί, οπότε θα το πω πολύ σύντομα. Το The Dome είναι ένα σίγουρα πάρα πολύ ευχάριστο παιχνίδι. Δεν είναι πάρα πολύ escape room. Σε πολλά σημεία του δεν είναι πολύ escape roomικό. Δηλαδή, σε ένα τμήμα του που είναι πάρα πολύ escape room, ξενίζει από το υπόλοιπο παιχνίδι. Γιατί λες, εδώ γιατί είναι escape room και πιο γιατί έχει γρίφο εδώ. Δηλαδή, τι γίνεται, τι πάθανε. Έχει πάρα πολύ όμορφα σκηνικά, έχει με πολύ παράξενη θεματική. Αλλά αν πας για να περάσεις καλά και να διασκεδάσεις με αυτό το οποίο είναι. Απίστευτο. Αυτός, να πούμε, δεν ξέρω αν ακούγεται, ένα καμπανάκι. Αυτό είναι το καμπανάκι που έχω βάλει στο σκύλο μου και το χτυπάει όταν θέλει να βγει στο μπαλκόνι. Το ανοίξουμε. Τον έχω εκπαιδεύσει να χτυπάει το καμπανάκι για να καταλαβαίνουμε πότε θέλει να βγει έξω. Λοιπόν, Αλφή, ναι, άνοιξε τον θες. Ένα μικρό διάλειμμα για να βγει ο σκύλος να ρεμβάσει στο μπαλκόνι. Το The Dome λοιπόν είναι ένα πολύ ευχάριστο παιχνίδι. Είναι ένα παιχνίδι που δεν είναι escape room σε όλο του το μήκος και μέγεθος, αλλά έχει πολύ όμορφα πράγματα να δεις, πολύ όμορφα πράγματα να κάνεις και είναι καλό να πάει κάποιος εκεί όχι σκεφτόμενος θα λύσει και θα έχει task, ούτε χώρο είναι έτσι. Έχει διάφορες εμπειρίες, έχει κάποια thrills, έχει κάποια όμορφα πράγματα να κάνεις, αλλάζει πολύ από δωμάτιο σε δωμάτιο το τι θα συναντήσεις, είναι ωραία εμπειρία. Εδώ μπορώ να αναφέρω και την παραξενιά που έχουν και οι Ολλανδοί, όπως και πολλές ευρωπαϊκές χώρες, ότι δύσκολο να παίξεις 2 escape rooms στην ίδια πόλη. Αποστάσεις τρελές, Θα πηγαίνεις από τη μία πόλη στην επόμενη και από τη μία στην επόμενη για να παίξεις όλα τα παιχνίδια. Δηλαδή το The Dome, σκεφτείτε, αν το βάζαμε στην Ελλάδα, θα ήταν τώρα στη Ραφίνα. 2 χιλιόμετρα πριν το Σούνιο μέσα σε ένα practiker. Μια αντίστοιχη τέτοια κατάσταση. Και να φανταστώ δεν έχει και τίποτα άλλο να δεις και να κάνεις εκεί. Τίποτα απολύτως. Αν θες να αγοράσεις φυτά, έχει. Έχουν αυτή την ιδιαιτερότητα, οπότε πρέπει να μετακινήσει πολύ. Η άλλη εταιρεία που έχω δει στην Ολλανδία είναι το Sherlocked. Πολύ γνωστή εταιρεία. Το Sherlocked είναι στο Άμστερνταμ, οπότε εύκολο να το επισκεφτεί κανείς. Αν δεν κάνω λάθος, έχει 3 παιχνίδια. 3 παιχνίδια τους έχω παίξει. Αυτά τα 3 πρέπει να έχουν. Το Architect, το Vault και το Alchemist. Το Architect είναι το πρώτο του παιχνίδι. Αν θέλει κανείς να το δοκιμάσει, είναι ένα κλασικό παιχνίδι πρώτης γενιάς. Γρυφάκια, λουκέτα, γραφείο, όλα τα πρώτη γενιά πράγματα. γρυφάκια καλά ή γρυφάκια τύπου, εντάξει. Είναι ωραίο παιχνίδι. Εμείς περάσαμε πολύ ωραία. Να κάνουμε μια παρένθεση εδώ και να πούμε το The Think που έχεις με τους γρίφους, το πόσο θέλεις να παίζεις έξυπνους γρίφους και όχι γρίφους που να μην σου τους δίνουν στο πιάτο, να σου λένε απευθείας τη λύση. Έχει αλλεργία ο Άλεξ σε αυτό. Δεύτερον, γρίφους που να μην λύνονται χωρίς βοήθεια. Και τρίτον, γρίφους που για να λυθούν πρέπει να μυρίσεις τα νύχια σου. Θα έλεγα ότι μου αρέσει να λύνω γρίφους, μου αρέσουν όλα αυτά. Μου αρέσει να βάζει ο άλλος πολύ ωραία αισθητική στο γρίφο του, γιατί εφόσον η γρίφη πρέπει να είναι κάποιο επίπεδου και κάτω, δεν μπορεί να βάλεις κάτι τρομερά δύσκολο, πρέπει να λύνεται από οποιονδήποτε μέσα σε 5-10 λεπτά. Θα είναι παρόμοιο, φυσιολογικό. Αυτό που δεν αντέχω είναι να μου δώσει κάποιος γρίφο που κάτι έχει βγάλει από το μυαλό του, κάτι δεν είναι εντελώς λογικό, κάτι είναι. Αυτά δεν τα μπορώ. Καλύτερα να μην έχει γρίφους παρά να έχει γρίφους που δεν προκύπτει μια φυσιολογική απάντηση. Δηλαδή, έχουμε παίξει πλέον τόσα παιχνίδια. Αν δεν λύνουμε κι εμείς τους γρίφους που μας βάζουν, κάτι πάει στραβά. Ευτυχώς είναι αρκετά σπάνιο φαινόμενο. Το Sherlock, λοιπόν, το δεύτερο του παιχνίδι είναι το The Vault. Το The Vault, εγώ όταν το έπαιξα, είχα μια πολύ κακή εμπειρία. Το The Vault έχει αρκετά καλά reviews δεξιά και αριστερά. Φάνηκε από τη δική μου εμπειρία να έχει παρατηθεί αρκετά. Δεν το είχαν φροντίσει, δεν είχαν συντηρήσει πράγματα. Δηλαδή, μέσα στο παιχνίδι είχαμε αρκετά προβλήματα. Ναι, έργα μου, αυτό είναι θέμα όταν συμβαίνει. Και μας καθυστέρησαν πάρα πολύ. Δεν προλάβαμε να δούμε ένα σεβαστό κομμάτι του παιχνιδιού γιατί είχαμε τεράστιες καθυστερήσεις. Ναι. Δηλαδή,
Σίγουρα 20-25 λεπτά τα είχαμε χάσει σε καθυστερήσεις από πράγματα που δεν έγιναν σωστά και φτάσαμε στο ίδιο σημείο. Η σκέψη τους, ειδικά για όταν συνέβη, το παιχνίδι ξεκινάει έξω από την εταιρεία και ξεκινάει και πολύ ωραία έξω από την εταιρεία. Αλλά λεπτομέρειες, ας πούμε, το ότι, ξέρεις τι, το να περπατήσεις μέχρι το escape room είναι μέσα στο χρόνο του παιχνιδιού σου. Θα χάσεις χρόνο από αυτό το πράγμα. Το παιχνίδι δεν ξεκινάει όταν φτάσεις στο δωμάτιο. Αυτά είναι προβλήματα που δεν μας είχαν διευκρινίσει. Όπως και να έχει, αν αυτό το πράγμα συντηρηθεί, θα γίνει ένα ωραίο παιχνίδι. Δεν ξέρω σε τι κατάσταση είναι τώρα. Το καινούριο τους παιχνίδι, που είναι στη λίστα του Ντερπέκα, που είναι το Alchemist. Okay. Θυμάσαι θέση? Δεν έχω ιδέα. Okay. Το Alchemist, λοιπόν, που είναι το καινούριο τους παιχνίδι, είναι ένα φανταστικό παιχνίδι από διάφορες απόψεις. Η αισθητική του είναι καταπληκτική. Αν ανοίξετε να δείτε την εικόνα που έχει για εικόνα του παιχνιδιού, αυτό είναι actual φωτογραφία από το παιχνίδι και είναι ένα υπέροχο σκηνικό. Ένα πανέμορφο πράγμα. Έχουν χρησιμοποιήσει πάρα πολλά ωραία εργαλεία για να ομορφύνουν αυτό το πράγμα. Έχουν φτιάξει καταπληκτικούς μηχανισμούς σε αυτό το κατασκεύασμα που έχουν εκεί. Έχουν μια τρομερή τύχη με το κτίριο που έχουν βρει. Έχουν βρει ένα πολύ παλιό κτίριο, πολύ κεντρικά στο Άμστερνταμ και με κάποιο τρόπο βρίσκουν και άλλα δωμάτια σε αυτό το πράγμα και τα εκμεταλλεύονται για να τα κάνουν παιχνίδια. Το Alchemist το προτείνω σίγουρα, πάρα πολύ όμορφο, πολύ ευχάριστη γρίφη, πολύ ωραία αισθητική. Το ένιωσα δυστυχώς, κάτι που θα αρχίσει να συμβαίνει σε πολλές εταιρείες, το ένιωσα ελαφρώς άψυχο, γιατί νομίζω οι σχεδιαστές κάποτε σκεφτόντουσαν τι θέλουν να φτιάξουν. Θέλω να φτιάξω ένα τάφο, θέλω να φτιάξω ένα ψυχιατρίο, θέλω να φτιάξω κάτι και δουλεύανε πώς θα κάνουν κάτι. Νομίζω επειδή οι σχεδιαστές πολύ φυσικά αρχίζουν και γίνονται πλέον μηχανικοί, γίνονται τεχνικοί, γίνονται τέτοια, αρχίζουν και τα δουλεύουν όλα ανάποδα και λένε τι μπορώ να κάνω για να το φορέσω σε ένα παιχνίδι. Οπότε νιώθεις λίγο, αν έχεις ασχοληθεί με κατασκευές και πώς χτίζονται ένα παιχνίδι, νιώθεις λίγο ότι κάποια πράγματα μπήκαν επειδή μπορούσαν. Ναι. Όχι το αντίθετο. Δεν πειράζει. Το αποτέλεσμα πάλι είναι πάρα πολύ καλό. Το προτείνεις όπως και να έχει. Σίγουρα. Πολύ ωραίο παιχνίδι. Okay. Ιταλία έχεις πάει? Σε escape room όχι. Σε escape room όχι. Εγώ θα αναφέρω στο Μιλάνο το παιχνίδι Birth Machine από την εταιρεία Mad Machines. Φαντάζομαι το ξέρεις, έτσι? Ακουστά. Είναι και αυτό ένα από τα δωμάτια τα οποία είναι αστεία, αλλά είναι αστείο με ένα πάρα πολύ ευρηματικό και ωραίο τρόπο. Τι λέγαμε πριν για το Phantom Pink και το χιούμορ του? Αυτό είναι στην άλλη άκρη, άλλο χιούμορ. Είναι ένα δωμάτιο στο οποίο υποτίθεται ότι γεννιέσαι, σου δείχνει τη διαδικασία της γέννησης. Έχουμε κάνει και για αυτό το δωμάτιο βίντεο, είχα πάρει και συνέντευξη από τον Αντώνιο και την Τζούλια, φανταστικά παιδιά, απίστευτοι τύποι και οι δύο, ευγενέστατοι και πάρα πολύ καλοί. Μπορείτε να το δείτε και αυτό στο link. Λοιπόν, οπότε η αισθητική και η θεματική του δωματίου είναι γύρω από αυτό. Μπαίνεις μέσα σε μια μήτρα, σου έρχονται κάποιοι επισκέπτες, ό,τι και να σημαίνει αυτό. Έχει πάρα πολύ γέλιο, έχει πάρα πολύ έξυπνο χιούμορ. Τα σκηνικά είναι φανταστικά, θεματικά, σχετικά δηλαδή με το θέμα. Οι γρίφοι ωραιότατοι έχουν να κάνουν με τις αισθήσεις του σώματος. Νομίζω τα βάζω στο ίδιο επίπεδο με από παιχνίδια του εξωτερικού με της Βαρκελόνης. Δηλαδή θα το βάζα πολύ κοντά με το Cyber City, αν και είναι τελείως διαφορετικά παιχνίδια. Το ένα μπορεί να ακούγεται λίγο έτσι πιο υπερπαραγωγή και μπορεί και να είναι κιόλας το Cyber City, ωστόσο από θέμα εμπειρίας και ανάμνησης το τι σου έχει μείνει και σε ποιο δωμάτιο είχες περάσει καλά, είχες το περισσότερο φαν, νομίζω αυτό παίζει να είναι και το νούμερο 1. Τώρα φτιάχνουν και το καινούριο δωμάτιο, το ετοιμάζουν, οπότε ανυπομονούμε. Μου είχε ξεφύγει ντροπιαστικά το άλλο του δωμάτιο, το Time Machine, οπότε όταν ξαναπάω Μιλάνο για το καινούριο θα παίξω και εκείνο. Είναι ένα δωμάτιο το οποίο το προτείνω ανεπιφύλακτα. Είναι ένα πάρα πολύ εύκολο ταξίδι για να κάνει κανείς το Αθήνα-Μιλάνο. Φτηνό, κοντινό. Οπότε, παιδιά, χτυπήστε το, μην το σκέφτεστε, είναι τρομερό. Να πάμε λίγο τώρα στην Πολωνία, την οποία έχεις πάρα πολύ πρόσφατα και στην οποία έκανες. Ο Άλφη τώρα χτυπάει για να μπει μέσα. Νάτος. Καλώς το να. Μήπως θέλεις να έρθεις να σε τραβήξεις και σε κάμερα? Όχι από εκεί όμως και να μου τα γκρεμίσεις όλα. Θα έρθεις εδώ ανάμεσά μας. Μην γλύφεις τα μικρόφωνα. Έλα.
Ναι, μπράβο, καλώς το να. Όπα, ήρεμα. Τα γκρέμισες όλα. Πάει το focus, πάνε όλα. Θα κάτσεις εδώ. Μπράβο. Focus, ρε. Μην γλύφεις το μικρόφωνο όμως. Μπράβο. Κάτσουμε έτσι. Ωραία. Ναι. Φάει μου τα αυτή. Μπορώ να αναφέρω πολύ γρήγορα ότι έχω παίξει ένα escape room στη Λιουμπλιάνα και ένα escape room στο Βελιγράδι. Στο Βελιγράδι υποτίθεται είναι και από τα καλύτερα του παιχνίδια το Πειράτα, όπως λεγότανε. Okay. Είναι ευχάριστο, αλλά θα πω ότι και οι δύο πόλεις δεν προτείνονται για escape room. Δεν είναι και από τις... Σερβία, όχι. Στο Βελιγράδι τουλάχιστον, που υποτίθεται το Πειράτα είναι από τα πολύ καλά του παιχνίδια, είναι ευχάριστο, αλλά οκ, δεν θα έλεγα. Αν είστε στη Σερβία για κάποιο λόγο, είστε στο Βελιγράδι, καλό είναι. Okay. Αλλά δεν θα πήγαινα τώρα στο Βελιγράδι για κάτι τέτοιο. Ωραίο το Βελιγράδι γενικά όμως. Το Βελιγράδι λένε ότι είναι πάρα πολύ ωραίο και πολύ κοντινό κι αυτό. Και μια φορά είχα κανονίσει να κάνω ένα road trip σε όλα τα Βαλκάνια και δεν έκατσε ποτέ και μου είχε μείνει αποθυμένο. Μην με δαγκώνεις, ρε. Μου κάνει nipping στο χέρι. Λοιπόν, πάμε Πολωνία. Πάμε Πολωνία. Έχω παίξει escape room στην Πολωνία, να ξέρεις. Στην Κρακοβία. 1 ή 2. Σκονάκι. Στην Κρακοβία έχω παίξει το Krakow Beast από την Combinator Exit Game. Ένα δωμάτιο πρώτης γενιάς που είχε θέμα το... Γίτσες. Το δράκο της... τι θα γίνει μεσχέ. Το δράκο της Κρακοβίας. Είναι ένα πολύ συμπαθητικό δωμάτιο. Γρυφοδωμάτιο, ωραία σκηνικά. Δεν ξέρω αν το 2025 λέει κάτι σε κάποιον να πάει να το παίξει. Τότε είχαμε περάσει καλά. Εσύ όμως έκανες ολόκληρο tour, έτσι. Πήγες όχι μόνο Κρακοβία. Εμείς τώρα μια παρέα άλλων ανθρώπων που παίζουμε escape room κάναμε ένα ταξίδι στην Πολωνία που ήταν μια μίξη escape room trip και τουρισμού. Οπότε παίξαμε 12 παιχνίδια στην Πολωνία, τα οποία κάναμε ένα tour που είναι Κρακοβία, Γκλιβίτσε, Βρότσουαβ και Πόσναν. Πολύ ωραία παιχνίδια στην Πολωνία. Θα έβαζα την Πολωνία πολύ ψηλά σαν χώρα που δυστυχώς χρειάζεται road trip, δεν έχεις μια-δυο πόλεις να πας, για να παίξει κανείς escape room. Πολύ ωραία παιχνίδια. Στην Κρακοβία παίξαμε 2 παιχνίδια. Ήταν ok και τα 2. Ήταν το Old Oysters στο Sigmundus και το Osiris Heart στο Escape Krakow. Αυτή η μάστιγα του κάθε πόλη να έχει ένα escape room που λέγεται Escape Tade, Escape Amsterdam, Escape Barcelona, ναι, Escape Athens δεν έχουμε. Escape Athens δεν έχουμε. Στην Κρακοβία λοιπόν, 2 παιχνίδια, Old Oyster και Osiris Heart. Είναι ευχάριστα. Είναι ωραία παιχνιδάκια. Δεν είναι κάτι κοσμοϊστορικό. Δεν μπορώ να πω ότι αξίζει να πας στην Κρακοβία για να παίξεις αυτά τα 2. Αν είσαι στην Κρακοβία και θες να παίξεις ένα escape room, πολύ ωραία και τα 2. Απ' την άλλη όμως μετά στο Γκλιβίτσε, το οποίο νομίζω είναι μια πόλη που δεν είχε κάτι κανείς να κάνει, ένα πολύ μικρό μέρος, απλά τυχαίνει να έχουν ένα πάρα πολύ καλό escape room. Έχουν ένα escape room που λέγεται Tic Tac, του ρολογιού. Σαν τις καραμέλες. Και εκεί έχουν πολλά παιχνίδια, εμείς παίξαμε 2 από αυτά. Το ένα λέγεται Location, το οποίο θα το βάζα πολύ ψηλά στα χειρότερα ονόματα escape room που ακούς ποτέ. Γιατί είναι μια ληστεία. Λέγεται location το παιχνίδι. Ναι. Και ψάξαμε να βρούμε αν κάποιο πρόβλημα στη μετάφραση από τα πολωνικά. Δεν είχε. Και εκεί location λέγεται. Okay. Είναι μια ληστεία. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Πάρα πολύ ευχάριστο. Είναι σχετικά πρώτης γενιάς. Αν έχετε πρόβλημα με το στενούς χώρους σκύψιμο για να περάσω από περάσματα μακριά. Μαζί το είπαμε. Ναι. Στα μισά δωμάτια για να περάσεις πριν να σκύψεις. Αλλά πολύ ωραίο παιχνίδι, πολύ ευχάριστο, πάρα πολύ διασκεδαστικό παιχνίδι και το προτείνω σίγουρα αν να περάσετε από εκεί. Είναι κατά βάση αν κάνεις road trip στην Πολωνία. Και το δεύτερο παιχνίδι είναι θεματική χριστουγεννιάτικο, λέγεται Silent Night και συναντάς τον Krampus. Ήμουνα σίγουρος ότι θα καταλήξει δρακουλιάρικο, γιατί τώρα με Silent Night, ναι. Πώς είναι από κοντά ο Krampus? Συμπαθέστατος. Ναι. Άρα απέτυχαν σε αυτό που θέλανε να κάνουν, μάλλον. Δεν είναι τρομακτικό. Μια θεματική για ολόκληρη την Πολωνία, γιατί είδαμε ένα σεβαστό ποσοστό από τα καλά τους παιχνίδια και ισχύουν 2 πράγματα. Δεν έχουν ιδέα τι πάει να πει horror. Τα πιο τρομακτικά τους παιχνίδια σε εμάς δεν ξέρω αν θα τα λέγαμε τρόμου.
Ατμοσφαιρικά γρυφοδωμάτια. Μέχρι εκεί είναι το max που φτάνουν. Δεν πάει παραπέρα. Και πολύ εύκολα. Πολύ εύκολα. Κάθε φορά δηλαδή που έχεις να κάνεις ένα task, συνήθως πρέπει να κάνεις μια σύνθεση 2 πραγμάτων. Αυτό το πράγμα αντιστοιχεί με εκείνο. Όταν δείχνει αυτό, εννοεί το τάδε. Και κλείσαμε. Και αυτός είναι ο γρίφος. Δεν είναι ποτέ κάτι πιο σύνθετο από το να συνδυάσεις 2 πράγματα. Δεν είναι πρόβλημα. Δεν μας ενόχλησε. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Δεν είναι απλά ότι έστρεψες και το μυαλό σου Σίγουρα όχι. Για να βρεις τη λύση. Ναι. Σίγουρα όχι. Δηλαδή παίξαμε 12 παιχνίδια. Είμαστε 5 αρκετά έμπειροι παίχτες που παίξαμε. Με εξαίρεση ένα hint που χρειαστήκαμε, το οποίο ήταν έχετε και δεύτερο κλειδί. Κατά τα άλλα, χρειαστήκαμε hints μόνο σε ένα παιχνίδι που ήταν προβληματικό. 10 παιχνίδια βγήκαν χωρίς hint και ένα παιχνίδι βγήκε μόνο με την πληροφορία ότι έχουμε άλλο ένα κλειδί. Είναι εύκολα παιχνίδια. Δεν είναι κακά παιχνίδια, είναι πολύ ωραία, αλλά δεν θα κολλήσει κανείς ποτέ σε γρίφο πολωνικού escape room. Δεν υπάρχει κάτι σοβαρό να μπλέξεις. Ό,τι κάνανε όμως το κάνανε ωραία. Δεν είχαμε παράπονο. Δηλαδή δεν είχαμε προβληματικούς γρίφους. Ήταν απλά λίγο straightforward από τη στιγμή που πάρεις χαμπάρι τι κάνεις. Οκ. Πάμε στο καλό. Πάμε στο Wrocław. Εγώ ανυπομονώ. Πώς το είπες, Βρο. Πάντα τον βάζω να το λέει. Έχει πάρα πολύ πλάκα. Wrocław λέγεται. Wrocław. Γράφεται με αυτό το L που είναι σβησμένο. Μπορείς να το πεις Wrocław και θα το καταλάβεις. Wrocław, εγώ το ξέρω. Για να μην αναφέρω ότι κάποτε το έλεγα και Wrocław έτσι και φάω ντομάτες. Και εγώ πρώτη φορά που το κοίταξα το πράγμα το είπα Wrocław. Αλλά λέγεται Wrocław. Πολύ όμορφη πόλη. Να πάτε. Ωραίο το Wrocław. Έχει μια εταιρεία την 619 που έχει ένα σωρό παιχνίδια. Δεν θυμάμαι πόσα έχουν. 14, ένα τέτοιο νούμερο. Πάρα πολλά. Έχουν 3 locations νομίζω στην πόλη. Εκεί παίξαμε 5. Τα 5 αυτά ήταν όλα πάρα πολύ ωραία. Παίξαμε μια λίστα που είναι... εμείς παίξαμε ένα Time Machine, όχι σε ένα που δεν έπαιξε στο Μιλάνο. Το Time Machine πολύ ωραίο παιχνίδι, είναι κοντά σε πρώτης γενιάς, είναι Da Vinci η θεματική του, το εργαστήριο του Da Vinci. Οπότε παίζεις με κατασκευές, παίζεις με ξύλινα πράγματα. Πολύ όμορφο, πολύ ωραίο παιχνίδι. Έχω παίξει θεματικό Da Vinci, να ξέρεις, στο Παρίσι. Να κοιτάζω το σκονάκι μου. Από το Games Άκυρο. Νικόλας Φλαμέλ. Στο όχι Da Vinci. Και γιατί μου έχει κολλήσει εμένα τον Da Vinci κάπου. Κάτι είχε, πρέπει να έχει γρίφο Da Vinci μέσα. Νικόλας Φλαμέλ από το Gamescape. Φοβερό. Φλαμέλ, φιλοσοφική λίθος. Έτσι ψάχναμε τη φιλοσοφική λίθο. Παίξαμε το Asylum, που είναι το πιο horror παιχνίδι που παίξαμε, γιατί 2 φορές μπήκε κάποιος τοπιός και μας φώναξε λίγο. Μέχρι εκεί. Σας μάλωσε? Όχι, ήταν ουλιαχτά νεκρού πνεύματος. Τελετές. Ναι. Τέτοιο. Ένα jumpscare δηλαδή που. Είχε κάποια jumpscare. Που δεν είχε ιδιαίτερο λόγο να υπάρχει. Μια χαρά ήταν. Καλή προσθήκη. Απλά δεν θα το έλεγα horror. Είναι το πιο τρομακτικό που παίξαμε, ας πούμε. Και δεν... Καλά, δεν θα το έλεγες horror. Όποτε πάμε να παίξουμε και στην Αθήνα escape room με αυτόν εδώ, δεν τρομάζει, ρε φίλε. Δηλαδή με βάζουν εμένα μπροστά για να ουρλιάζω και εδώ. Γελάει. Δεν τρομάζει. Δηλαδή έρχεται του σκάει το jumpscare. Καλησπέρα σας. Πάντα τεινάζομαι όταν μου έχετε κάτι απότομα. Θα κάνω αυτό. Θα κάνει αυτό. Θα πάει προς τα πίσω. Εντάξει, εγώ πετάγομαι και πιάνω από τους πολυελαίους, ξέρω εγώ, και αυτό θα κάνει ένα τέτοιο αυτό. Το Asylum πολύ ωραίο, αρκετά κλασικό παιχνίδι, έχει όμορφα σκηνικά, καταλήγει σε ένα όμορφο τελικό χώρο. Ωραίο παιχνίδι, σίγουρα και αυτό να παίξετε. Παίξαμε μετά King Arthur's Dungeon, που είναι το προβληματικό παιχνίδι από πριν. Το King Arthur's Dungeon έχει ένα σφάλμα που το έχω ξανασυναντήσει σε παιχνίδια και είναι το εξής σφάλμα. Έχουν αποφασίσει ότι σε ένα σημείο το παιχνίδι γίνεται παράλληλο, που είναι ok. Έχουν βάλει δηλαδή, ας πούμε, χρειάζεται ένας γρίφος Δέλτα για να λυθεί, χρειάζεται τα Α, Β, Γ, τα οποία είναι 3 χωριστά task που μπορούν να συμβούν μέσα στο παιχνίδι. Είναι λίγο προβληματικό όταν δεν έχει γίνει ξεκάθαρο πού είναι ποιος γρίφος και πότε μπορεί να λυθεί. Αν εγώ έχω ένα πράγμα, ένα κατασκεύασμα μπροστά μου, το οποίο μπορεί να λυθεί, αλλά δεν είναι σίγουρο, δεν είναι ξεκάθαρο ότι μπορεί να λυθεί, θα έπρεπε κάτι να μου το θυμίζει. Θα έπρεπε κάτι να μου λέει, ξέρεις τι, το κλειδί που θες εδώ είναι στο το κουτί. Γιατί αν εγώ το αγνοήσω, φτάνω σε ένα σημείο του περίμενε που δεν ξέρω τι περιμένω. Δεν ξέρω τι ψάχνω. Δεν ξέρω τι πρέπει να λύσω. Δεν είναι θέμα το αν είναι δύσκολο. Είναι κάτι που τα σειριακά παιχνίδια το λύνουν εκ φύσεως.
Γιατί κάθε φορά παίρνεις ένα στοιχείο που σε οδηγεί σε ένα γρίφο, λες, ωραία, αυτό θα λύσω τώρα. Ναι, καταλαβαίνω και τι λες. Αν υπάρχουν 3 πράγματα παράλληλα και δεν είσαι σίγουρος ότι λύνονται και περιμένεις ίσως κάποιο στοιχείο, πρέπει κάτι να σε κάνει να σε σπρώξει προς τα εκεί. Okay. Οπότε είχε σοβαρά αυτό το πρόβλημα. Γιατί ήταν και τα πιο χαλαρά tasks που είδαμε σε όσο ταξίδια, σε ό,τι μας ταξίδι τώρα, σε 12 παιχνίδια, ήταν οι λίγο πιο στον αέρα λογική σε κάποιους γρίφους, λίγο κατασκευαστικά, λίγο από εδώ από εκεί. Δεν ήταν πολύ ξεκάθαρο. Και το ότι ταυτόχρονα ήταν και παράλληλα αυτά τα μη ξεκάθαρα πράγματα, το έκανε λίγο προβληματικό παιχνίδι. Αλλά η αισθητική του πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραίες κατασκευές, πολύ ωραίοι υπότες που είχε μέσα, όλα τα props, πάρα πολύ όμορφο παιχνίδι. Θεωρώ εκεί θα χρειαστείτε hints αβέρτα. Δηλαδή θέλει βοήθεια. Και στην ίδια εταιρεία παίξαμε το Betrayal in Breslau, το οποίο είναι το παλιό όνομα του Wrocław. Λεγόταν έτσι, όταν ήταν Γερμανία. Ας μάθουμε και αυτό. Και λίγο ιστορία, ότι αυτό το μέρος ήταν Γερμανία κάποτε και τώρα είναι πολύ. Πήγες και Auschwitz, έτσι, να τα λέμε και αυτά. Πήγα και Auschwitz. Και εκεί να πάτε. Για άλλους λόγους. Για άλλους λόγους και περαστικά σας μετά. Βάλτε το στο τέλος της ημέρας, δεν ξέρω αν θα έχετε όρεξη να κάνετε κάτι άλλο μετά. Εμείς ήμασταν έτοιμοι να πεθάνουμε. Για πες. Είναι βαριά εμπειρία. Βαριά. Παίξαμε το Betrayal in Breslau. Καλό πρώτη γενιάς παιχνίδι. Δεν έχω κάτι να προσθέσω. Ωραίο είναι. Πολύ καλό και αυτό θα το διάλεγα να παίξει κανείς. Και μετά τελευταίο έμεινε το highlight του Exit 19 που είναι το Abandoned Hotel. Και το highlight του ταξιδιού θεωρώ νομίζω. Όχι, γιατί υπήρχε κι άλλο εισάξιο παιχνίδι. Okay. 2 πάρα πολύ ωραία παιχνίδια. Στο Abandoned Hotel ο κεντρικός του χώρος πάρα πολύ όμορφος. Είχε από τα πιο όμορφα tasks που κάναμε στην Πολωνία έναν γρίφο που τέριαζε πολύ θεματικά. Τον προσπαθείς να αντιστοιχίσεις τα δωμάτια με τους καλεσμένους. Πάρα πολύ μουφαδοσμένο. Με ηθοποιό ο οποίος είναι ο Game Master σου και συμμετέχει στο παιχνίδι πάρα πολύ ωραία. Εναλλαγές χώρων εξαιρετικές. Και μια συνολική εμπειρία πάρα πολύ καλή. Ήταν καταπληκτικό παιχνίδι. Σίγουρα αν περάσετε από Wrocław, σίγουρα Abandoned Hotel, πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Σκηνικά. Καταπληκτικά. Έχω δει σε φωτογραφίες τα σκηνικά και μου είχαν κάνει και εμένα πολύ μεγάλη εντύπωση γενικά. Είναι ο κεντρικός και ο τελευταίος χώρος πολύ ωραία αισθητικά. Ο κεντρικός χώρος από τα πιο όμορφα δωμάτια που έχω δει σε escape room γενικά. Και, αισθητική τύπου 20s. Τύπου παλιό ξενοδοχείο 19 something. Ναι. Οκ. Από τις φωτογραφίες που έχω δει μου βγάζει λίγο. Να το πάλι. Ρεσεψιόν. Μου θύμισε λίγο Twilight Zone η αισθητική. Ναι. Είναι κοντά σε αυτό σαν design. Okay, οπότε θα έλεγες ότι αυτό και μαζί με ποιο άλλο ήταν τα highlight του ταξιδιού σου. Λοιπόν, το επόμενο καταπληκτικό παιχνίδι ήταν στην Poznan, στην οποία υπάρχει μια εταιρεία. Θα πω μια παραξενιά που έχουν στη Wrocław και στην Poznan. Μια ιδιαιτερότητα στην Πολωνία που συναντήσαμε είναι ότι οι εταιρείες escape room όχι απλά τα πάνε καλά μεταξύ τους. Το Dreamscape που πήγαμε στην... Τα πάνε καλά είπες, Το Dreamscape στην Poznan είναι στο ίδιο κτίριο με άλλο escape room. Και στην Ελλάδα το ίδιο συμβαίνει. Όλες οι εταιρείες μεταξύ τους τα πάνε περίφημα. Δεν υπάρχει ανταγωνισμός. Καμία ίντριγκα. Καμία ίντριγκα. Και δυσκολευτήκαμε πολύ να καταλάβουμε τη δομή των εταιρεών, γιατί υπάρχει μια εταιρεία που λέγεται Fun for Brain, η οποία ανήκει σε ένα σύλλογο άλλων εταιρεών που είναι. Δεν κατάλαβα. Όπως και να έχει. Στην Poznan λοιπόν παίξαμε 3 παιχνίδια ακόμα. Τα 2 ήταν στο Dreamscape. Το ένα ήταν το ένα παιχνίδι που δεν μας πρότεινε κανείς, γιατί δεν βρίσκαμε άλλο. Ένα μικρό πρόβλημα που συναντήσαμε στην Πολωνία είναι ότι δεν παίζανε όλα με 5 άτομα, που το δέχομαι. Δεν παίζανε όλα στα αγγλικά. Υπήρχαν κάποια παιχνίδια πολύ ψηλά στη λίστα του Ντερπέκα που ήταν μόνο πολωνικά. Αυτό με τα αγγλικά είναι θέμα, αργά μου. Και το θεωρώ και το 2025 πλέον και λίγο ανεπίτρεπτο, να σου πω την αλήθεια, να συμβαίνει. Ναι, δεν μας άρεσε και εμάς, γιατί υπήρχαν κάποια που ήταν πολύ ψηλά σε κριτικές, τα οποία δεν υπήρχαν στα αγγλικά. Αν θέλετε να μάθετε πολωνικά για να παίξετε escape room, θα βρείτε μερικές επιλογές ακόμα. Οπότε παίξαμε το Connoisseur, γιατί δεν είχαμε κάτι άλλο να παίξουμε που να τέριαζε. Και δυστυχώς, καλά κάνει και δεν μας το προτείνανε, το Connoisseur, παιδιά, ήταν σκεφτείτε μια κακή ελληνική εταιρεία που μπορεί να ξέρετε σε ελληνικά escape room με κλασικά προβλήματα και λάθη,
τέτοιο παίξαμε. Δηλαδή, χαρακτηριστικά τώρα παιχνιδιού που μας θύμιζαν κακά ελληνικά escape room ήταν ότι μπαίνεις σε δωμάτιο με laser, δεν δουλεύουν τα laser. Ο κεντρικός χώρος είναι το πιο κλασικό escape room όλων των εποχών, γραφείο πλούσιου ανθρώπου, μπλέκεις τώρα με λουκετάκια σε ερμάρια κτλ. Okay. Και το καλύτερο χαρακτηριστικό κακού escape room, είχα χρόνια να το δω και μου είχε λείψει. Θέλω να δω αν θα το πιάσεις, γιατί νομίζω στο έχω ξαναφέρει, αλλά ανοίγεις χρηματοκιβώτιο που χρειάζεται κλειδί και τι έχει μέσα? Κλειδί. Τέλεια. Φοβερό. Αλλά η ίδια εταιρεία, το Dreamscape, είχε ένα από τα καλύτερα escape room στην Πολωνία. Είναι ένα πειρατικό theme, λέγεται Dead Man's Revenge. Και εκεί πρέπει να έχεις πλήρως πρόθεση να περάσεις καλά με τον ηθοποιό. Θυμίζοντας το troll που κάνει σε κάποια σημεία και το ελληνικό που ξαναφέραμε, το Wanted Dead or Alive που έχουμε, έχει έναν τέτοιο ηθοποιό που θα βγει, θα σε τρολάρει, θα σε χοροδέψει. Είναι τόσο καλός όσο ο ηθοποιός του Dead or Alive. Χωρίς να είναι και στην πευσή του γλώσσα. Εύσημα να πούμε εδώ στον ηθοποιό που παίζει στο Dead or Alive, ο οποίος είναι εντάξει, πέφτουμε κάτω και προσκυνάμε, έτσι δεν υπάρχει. Στο πειρατικό λοιπόν είναι ένας πειρατής που σε βάζει μες στο παιχνίδι, σε βάζει σε ένα πολύ ωραίο mood και μετά μπαίνει σε ένα πολύ ωραίο παιχνίδι. Το Dead Man's Revenge είναι θεματική πειρατών και έχει πολύ ωραία γριφάκια σε κάποια σημεία, έχει καταπληκτικές κατασκευές, πέραν της αισθητικής των σκηνικών κτλ. Έχει κάποια props και κάποια μηχανικά κομμάτια τα οποία είναι καταπληκτικά, πάρα πολύ όμορφο. Στο τέλος ίσως κυλιάζει λίγο εμπειρία γιατί μπλέκεις με ένα puzzle λογικής που δεν ξέρω πόσο τέριαζε με όλη τη ροή, αλλά πάρα πολύ όμορφο παιχνίδι, πάρα πολύ καλό. Αυτό θα είναι μάλλον το τρίτο καλύτερο που παίξαμε. Γιατί μετά έρχεται το άλλο από τα δύο καταπληκτικά παιχνίδια, το οποίο είναι επίσης την Poznan. Αυτή η εταιρεία Fun for Brain έχει πολλά ωραία παιχνίδια, απλά εμείς δεν μπορούσαμε να παίξουμε γιατί δεν παίζονται με 5. Έχει και ένα πολύ καλά σε κριτικές που είναι με νάνους. Δεν το παίξαμε αυτό. Παίξαμε το Green Mile. Το Green Mile επίσης νομίζω είναι ψηλά στα τερπέκα. Το Green Mile, το γνωστό του Stephen King και της ταινίας. Είναι η ταινία. Είναι η ταινία. Ναι. Είναι ακριβώς η αισθητική της ταινίας. Θα συναντήσετε και τον John Coffey, θα συναντήσετε την ηλεκτρική καρέκλα, θα δείτε κελιά, θα δείτε όλα αυτά. Γρίφος με σφουγγάρι. Υπάρχει σφουγγάρι. Okay. Τώρα γρίφος με σφουγγάρι. Αναφέρεται κάπου. Ήταν ένα μπαράζ γρίφων. Πάρα πολύ. Είναι μεγάλο παιχνίδι και έχει πάρα πολλούς γρίφους. Είναι το παιχνίδι που ήρθαμε νομίζω πιο κοντά χρονικά από όλα τα υπόλοιπα. Ούτε εκεί πήραμε hint, αλλά στα υπόλοιπα ενώ βγαίναμε με 20-25 λεπτά κενό, εκεί είχαμε 10. Ψιλοωριακά. Είχε πολλούς γρίφους. Είναι όλοι ωραίοι. Αν πάτε έμπειρη ομάδα σε ένα τέτοιο παιχνίδι, ειλικρινά νομίζω όσες φορές κολλάγαμε ή δεν προσέξαμε κάτι σε ένα δωμάτιο, όσες φορές είχαμε τα δύο στοιχεία μπροστά μας, έβγαινε κατευθείαν. Πολύ λίγες φορές δηλαδή καθυστερήσαμε στο να λύσουμε ένα γρίφο. Παρόλα αυτά, πολύ γρίφοι. Ωραίοι. Δεν είχαμε παράπονο. Δεν είπαμε ότι κάποιος γρίφος ήταν κακός, ήταν όλα πολύ ευχάριστα και έχουν κάνει τόσο ωραίες κατασκευές. Είναι τόσο ωραίο αυτό που κάνεις. Δεν θέλω να σποιλάρω τίποτα γιατί πραγματικά, αν τύχει να πάει κανείς, πανέμορφο. Πάρα πολύ ωραία δουλειά. Τα συγχαρητήριά μας και σε αυτό το παιχνίδι. Και αυτό ήταν το τελευταίο παιχνίδι στην Πολωνία. 12 παιχνίδια, πάρα πολύ ωραία. Δεν καταφέραμε να παίξουμε ένα στη Βαρσοβία που είναι πάρα πολύ ψηλά στις κριτικές. Αλλά στις πόλεις που πήγαμε. Ναι. Δεν πήγες καθόλου Βαρσοβία δηλαδή, έτσι. Όχι, ναι. Κρίμα γιατί είναι και φανταστική πόλη. Εμένα με είχε κερδίσει, να σου πω την αλήθεια, περισσότερο από την Κρακοβία. Ναι, τελείως unpopular opinion, το ξέρω, αλλά τι να κάνω. It is what it is. Τι άλλο έχουμε, για να δούμε. Κοίταξε, έχω παίξει ένα παιχνίδι, το Gold Rush, στην Νέα Υόρκη, το οποίο είναι ένα πάρα πολύ cute παιχνιδάκι και αυτό με ωραίους γρίφους, γριφοδωμάτιο, πάρα πολύ ωραία σκηνικά και εδώ λίγο έτσι θυμίζει αμερικανική όλη αυτή τη Wild West αισθητική. Το Μιλάνο το ανέφερα, έχω παίξει και στη Βόνη και στο Düsseldorf δύο παιχνίδια. Στη Βόνη έχω παίξει από την Time Break το Tempel High. Τώρα παιδιά γερμανικά δεν ξέρω πώς προφέρεται. Tempel Hager. Jager. Για δες και εσύ που ξέρεις και λίγα Ολλανδικά μπας και... Μαντίβο είναι Jager. Jager. Tempel Jager. Τέλος πάντων, ζητούμε συγγνώμη από τους Γερμανούς φίλους. Έχετε δύσκολη γλώσσα, εντάξει, δεν είναι μόνο τα ελληνικά δύσκολα και τα γερμανικά δύσκολα είναι. Λοιπόν,
Αισθητική Indiana Jones και αυτό, πολύ ωραίο. Έχει μπλέξει λίγο μέσα το theme με dimensions και portals, το οποίο το κάνει πολύ ενδιαφέρον, δίνει έτσι ένα πολύ ευχάριστο και διαφορετική τροπή. Στο Düsseldorf, ένα από τα πιο ωραία δωμάτια του Düsseldorf, το Hecate Trannen, που έχει να κάνει με τον μύθο της Hecate από το The Code Agency, στο οποίο βλέπεις πάρα πολλά διαφορετικά θεματικά δωμάτια, γιατί ταξιδεύεις κάπως διαφορετικές περιόδους και χρονικές. Μπορεί να πας από την Ιαπωνία στην Ινδία, με ό,τι αυτό συνοδεύεται, αισθητικά και από θέμα σκηνικών. Έχεις χρόνο για το σε πόση ώρα πρέπει να βγάλεις το κάθε δωμάτιο πριν προχωρήσεις στο επόμενο, οπότε όταν τελειώσει ο χρόνος πρέπει να προχωρήσεις στο επόμενο ό,τι και αν έχεις κάνει. Νομίζω αυτά από εξωτερικό και εγώ. Okay. Και κανονίσουμε επόμενο ταξίδι με escape rooms σε κάποιο άλλο μέρος που αξίζει road trip. Που είχαμε δει που αξίζει road trip για escape road trip. Που λέγαμε τις προάλλες, αξίζει. Η Γερμανία. Όχι, Βέλγιο λέγαμε. Βέλγιο λέγαμε. Βέλγιο θα πάμε να κάνουμε escape room. Δεν έχω ιδέα αυτή τη στιγμή τι παίζει από Βέλγιο. Είχε κάποια καλά στο Τερπέκα. Είναι εύκολη χώρα για να κάνεις γύρω-γύρω. Λοιπόν, αυτά από μας. Άλεξ, ευχαριστώ ακόμα μια φορά. Και σας ευχαριστώ που το παρακολουθήσατε. Μην ξεχάσετε φυσικά να κάνετε subscribe. Εμείς θα τα ξαναπούμε την επόμενη φορά και μέχρι τότε ευχόμαστε σε όλους σας καλές αποδράσεις.